explain this like he's John Madden here. Appreciate the breakdown though, Reddit mod. Any warm-blooded male would be tested in that situation. What do you think would have happened? Like the elevator malfunctioned, she was stuck in there for a little bit, and what is it going to turn into some kind of feral beast that's going to be tearing her limb from limb like a wild... How to do the Criminal Mastermind Challenge in GTA. If you guys don't know what the Criminal Mastermind Challenge is, it's when you do... Hold on, let me get the screenshot. I can't remember that shit. Complete all 5 heists in full on hard difficulty in order with the same team without dying. But before we get into this video, I just want to let you guys know that I love... Καλό φαίνεται. Φιλτράδα ποια είναι μέσα. Λοιπόν, τα πρώτα clips είναι από το run που φτάσαμε πρώτη φορά στο τελευταίο mission και είναι μόνο 2. Αυτό έγινε γιατί δεν περιμέναμε να γίνει κάτι αστείο και απλά παίζαμε χαλαρά και ήμασταν λίγο στα χέρια μας χωρίς να έχουμε το νου μας στο να κάνουμε κάποιο clip. Και επειδή πριν από αυτό είχαμε ήδη δοκιμάσει να κάνουμε το challenge, αλλά χάσαμε με ηλίθιο τρόπο, δεν υπάρχει κάποιο βιντεάκι ούτε από εκεί. Στο πρώτο κλιπάκι είμαστε στο πρώτο τελευταίο heist, στα μέσα του περίπου, οπότε είμαστε στα τελειώματα πρακτικά, είμαστε στο τέλος του όλου challenge. Και μετά είναι το φινάλι που τα σκατώνουμε σαν ηλίθιοι. Βασικά ένας άνθρωπος τα σκάτωσε, όχι όλοι. Θα δούμε όμως, δεν πειράζει. Πάμε. Κάτσε κλειστή την πόρτα ρε μη σπάσει. Α, δεν κάναμε σου ρε, στην πόρτα, δικό μου το αμάξι. Ό,τι θέλω να το κάνω. Α, πολύ μακριά πήγαμε. Χάσαμε ρε. Ελπίζω να μην πεθάνω. Είμαι half HP. Η Βάρκα πού είναι? Δεν ξέρω. What the fuck! What the fuck! Μαλάκα! Μπρο, το αρκίζομαι ότι δεν έχει ίντερνετ. Μαλάκα, άμα δεις τι έγινε στην οθόνη μου. Δεν έχεις ιδέα. Χαλάξε, τι πες GTA. Ναι. Μην κάνεις alert, μην κάνεις μαλακές, λέει θα κάνει alert τους μπάτσους. Armor full, πάρτε μηχανή και πουλώ. Πάμε. Το safest route, μπορούμε να βγούμε και fraud, λέει, μπορούμε να πούμε τα πάντα. Πάμε εδώ, βγελούλες. Εγώ θα κάτσω πίσω να έχουμε λίγο κοινό Το μεταξύ. το boost είναι τα μπλόκα, μάκες να περνάμε ανάμεσα. Ζεις. Καλύφτε με μάγκες, καλύφτε με, μη φύγετε. Σε καλύβω από Πού έπεσε το μηχανάκι μου? Εδώ είναι το μηχανάκι. Μαλάκα είναι NPC, το είδατε, δεν σταμάτησε ποτέ. Το είδα. Όχι, Και εσύ το σταμάτησε. εμπιστεύεσαι, Είχε σταματήσει και απλά ξεκίνησε, μπρο. Λέει της κυνηγάει να τη βοηθήσω. Γάμω τη μάνα του. Δεν έχω μπάτσους εγώ μπροστά. Snake, are you okay? Snake? Έρχεστε, κοντά είστε. Ναι. Παραλέως. Go win guys, go win. We won. Έλα, ανέβα μωρή πουτάνα. Στα χέρια μας, δεν έχει να πεθάνει αυτό. Έλα ρε μαλάκα, δεν γίνεται. Μαλάκες το κάναμε. Πάρω στο ποτέ. Ειλικρινά το κάναμε και σου λέω, ο μόνος που κάναμε restart ήταν επειδή κάτι γινόταν και είχαμε... Μάλακες το κάναμε, έστω παγμένο ρε μαλάκα. Μάγκες ανοίξει το παράσο. Πέθανα. Ναι ρε Από τι? Τι? Γιατί? Δεν μου άνοιξε το parachute. Λέλο, γιατί πήδηξες πολύ πλάγια, αδερφέ. Πάτσα alt F4, δεν ξέρω αν το μέτρησε. Αρχίδια. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, γάμο το χρυσοκίνη την πατήνα, δεν μου άνοιξε το parachute. Έλα ρε μαλάκα. Ναι. Περίμενε, πώς είσαι? Πόσο μπολ? Έλα. Όχι ρε μαλάκα.
Θες τα χέρια μου στο δεξί, τι κάνω. Ναι ρε, σιγά μαγείς πριν. Ρε, μαλάκα, εγώ πριν να μου συνρίξω ένα κρύο για να μου φύγει το άγχος. Ναι, έχουμε ένα σοβαρό θέμα. το τελειώνουμε σήμερα το heist, μάγκες. Ναι, Ναι, είναι νομίζω Fast and Easy αυτά, δε. που δεν ήσουν μέσα, όχι. Ποια απ' όλα. Έκανα σφότ μια 40 ποδαρούσα στο σπίτι. Αυτό το κλιπ αρέσει. Όχι, δυστυχώς. Καμότα, πρώτα είχα κλιπάρει εγώ, είχα live. Βούλιασε, μαλάκα, ψόφα. Well, this bank's got some safety deposit boxes. Πέταγμα, πέταγμα. Safety deposit boxes are some bonds Σε αυτό το κλιπ είναι ο Μίτσος που απλά οδηγάει προς το μάρκερ που το λέει το παιχνίδι για να τελειώσει το mission. Τι μπορεί να πάει στραβά, Μου ρούφηξε το μηχανάκι και έφυγε. Κατάσταση. Εδώ και κάθε δεκάλεπτο. Άγγελ της Μπρόκερ. Πάνικ, πιάσε. Meanwhile, Άγγελ της Μπρόκερ. Πάνικ, πιάσε. Μαλάκα το νιώθα μέσα μου. Περίμενε. Για ποιον πούστη λόγο να κάνεις κάτι τέτοιο σε αυτό το σημείο στις 2 το βράδυ. Για ποιον πούστη... Δεν κάναμε το φλίκα σε... Τι στο πούστη. Σύρθηκε μπρο λίγο. Σύρθηκε και μετά του ήρθε ένα κουρούμα στο κεφάλι. Το δικό μου κουρ, μαλάκα, θα το πουλήσω ρε πούστη. Θα το πουλήσω ρε μαλάκα. Να πάρεις δικό σου. Θα το πουλήσω το δικό μου, άντε γάμι. Το δικό μου. Όμως το μαλάκα. Έχει πάει mental. Τι να κάνει, είναι 2 η ώρα στο βράδυ. Τόσο τα πάρει μαλάκα. Τρως πατατάκια παρηγοριάς. Ρε μαλάκα, γαμώ τον καρκίνο μου. Μίτσε μας θέλεις ένα κουρούμα σε παρακαλώ, έλα. Μη. Θέλω, μπορώ να τη σκοτώσω. Μπρο, μπες μέσα, έλα μην μπαγκάρεις, σε παρακαλώ. Θα είχαμε φτάσει τώρα. Μ' αρέσει πολύ, φοβάμαι το έψιλον. Δεν δουλεύει μέγis. Θα οδηγήσεις λέω. Σου a few moments later. Όπα. Λέλο, χαμού την Παναγία. Γιατί, Άμα δεν πήρε λεφτά από κάποιον το γαμάω. γιατί το έκανε αυτό. Hello. Κάτσε λίγο. Θες πολύ κουράδα. Γιατί. Απλά γιατί, πες το γιατί. Γιατί. Γιατί κάνει μπουμ. Είναι χαμένη αντλία βενζίνης, Λέλο. Έχεις παίξει story mode. Έχεις πέσει πάνω σε βενζινάδικο, Λέλο. Όχι. Τι εννοείς.
Γιατί? Φίλοι μου, εγώ νομίζω ότι ήρθε η ώρα να πάω να κοιμηθώ. Γιατί? Περίμενε. Θες μου το μέτρησε ή προλάβα να βγω? Όχι. Έρχομαι σε λίγο. Πάω να κλείσω την πόρτα μου, περίμενε. Γερμανός. Τι λέτε ο Μάκης που δεν λέει, ο Σόμερ είναι Ελβετός. Και όχι ο Κόμπελ είναι. Με τις κόκκες που βλέπουμε από το Ριό το Νομίζω μάλλον, σε αυτό φτάνουμε τρίτη φορά πρέπει να το κάνουμε. Εμείς τι θα φτάσουμε με το Δημήτρη. Είναι μαλακά. Είναι μαλακά. Έλα, βγήκα. Έρχομαι, περίμενε. Πάμε. Κάνεις γάμο. Δεν μπορώ να... Όχι, πήγαινε. Πάρ' τη ράμπα. Θες να στρίψεις αριστερά. Λίγο. Πριν κάνω μελάνα, να κάνω βολάς. Και τώρα ας κάνουμε ένα διάλειμμα για να απολαύσουμε τη συζήτηση που έκανε η ομάδα για να λύσει τις διαφορές της με ηρεμία, σεβασμό και κατανόηση. Είναι back to back. Όχι, περίμενε. Τον υπερασπίσεις τώρα. Τουλάχιστον όλος πεθαίνουμε με αυτιστικούς τρόπους γιατί αυτιστικούς μαλακό. Άλλος ξέρω ότι θα... Γιατί εγώ δεν πέθανα με αυτιστικούς τρόπους. Για ρε, σε Μα μιλάς. δεν ξέρεις ότι το κάνεις. Ποιο? Ότι θα πεθάνεις το ξέρεις. Δεν υπήρχε λόγος να πηδήξεις από το γάμα πλάνο. Καλά, δεν το ξέρω. Θα φτάσω πιο γρήγορα. Για να μιλάς. Πανίκ. Για να σου πήρε. Αν σου πήρε μηχανή σε mission που δεν πρέπει να πάρεις μηχανή γιατί θα φτάνεις. Ναι, τουλάχιστον δεν πάτησε ένα μάξι που ήταν άδειο καθυστερημένε. Ναι, αλήθεια. Μην πάτησε στην παίκτης μου. Μάτεψε και το αμάξι, εκείνο το αμάξι, το σλεβάρο μολέλος. Εγώ δεν ευθύνομαι. Πανίκ, πιάσε. Και εγώ δεν πέθανα από τα NPCs. Πέθανα από το NPC που είναι φίλος μου τρομάρα του. Ναι, αυτός ο φίλος σου είχε πει μην πεις σε μηχανή και πήγε σε μηχανή και ψόφισες. Α, υπονοείς ότι το έκανες επίτηδες ότι με σκότωσες. Όχι. Αυτό είπες τώρα, ότι μη μου Δεν μπορεί να πήξε μηχανή και δεν κοιτάξεις ένα μπροστά μου και τα NPC πίσω μου. Λες μαλακίες, Γιάννη. Έγινε Πάνικ, έγινε. Δεν καταλαβαίνω καν γιατί πράγμα μαλώνουνε ρε, αλλά ποιος είναι πιο αυτιστικός. Πάνικ, πας στο Δημήτρη. Κι ανάβει το τσιγάρο. Που είπε να σφίσεις και το Δημήτρη μαλάκα. Φίλος σου δεν είναι. Questionable. Και επειδή δεν σου πρέπει να μην τα βρεις για τη μαλακιά που έκανε. Να το κάνω, να μην το κάνω. Εγώ ξέρω ότι έχεις μπει εδώ μέσα και έχεις χαλάσει την παρέα. Εγώ αυτό ξέρω. Εγώ σέβησα για τις μαλακίες που έκανες. Καλά, μην κλάψεις, κρίμα είναι. Τι μαλακίες έκανα εγώ. Από ό,τι θυμάμαι άλλος ώρα τήραξε το αμάξι δίπλα μου. Α, τώρα γυρνάει η μπιφτέκα. Άλλος οδήγα και κυκόλλησε όμως. Εξ αρχής. Μαλακά άπαλε. Άλλος είπε στο προηγούμενο ράν όμως. Κάτσε να πηδήξαμε το κτίριο, έχουμε ιδέα. Αυτό ήταν μετά, δεν ήταν πριν. Πέτρα, πέτρα. Baby driver. Γιατί έχουμε ακόμα αμάξι, εμένα αυτό είναι που με...
Είναι απίστευτο αυτό. Θα μας τελικό ξέρω. Πολύ έξυπνη ιδέα πάνε. Είναι μαλάκα, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. I turn now. Good luck, everybody else. Θα σφάσω κάτι. Και τώρα που σημασία. Και την. Μη! Μαλάκα, λοιπόν, δεν φτω καν εγώ γι' αυτό. Δεν φτω καν εγώ. Τι θα με κάνεις? Εσείς βρέξω. Εγώ λέω να του παίξεις μία ρε μαλάκα. Όταν ήμουν μικρός και μου έλεγε γεια μου θα σε δίνω. Μου έλεγε θα σε βρέξω από 10 χρονιάς. Θα σε περιλάβω, κανόνες τι λες. Ναι, θα μου πατήσω αυτό και φύγω με 30 χιλιόμετρα. Θα σε Να, περιλάβω, κοίτα, κανόνες. κάπως έτσι. Και οι δύο πέσανε. Ένας είναι Πάμε μπροστά. μάγκες. Προσέχετε το τάνκερ. 3 Δεν μου λεπτά. έχει waypoint, δεν μου... Α, εντάξει, μου βάλει. Αμάνε. Μαλακά! Αλλά αυτό είναι bug, ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα bug. Ποιο πάκρε μαλάκα πήρα καλιά. Μην πεθάνεις. Μαλάκα. Δεν στρίβει. Πώς θα στρίβει, Γιατί τον άφησες να οδηγήσει, γιατί τον άφησες να οδηγήσει. Θα κάνει μαλακία για να το βρίζουμε μετά, αλλιώς δεν θα τον άφηνε. Απλά ήθελα να δω να κάνει μαλακία. Μαλάκα δεν έχει γίνει τίποτα αστείο όμως, τι θα κάνουμε κλείνει, πού το βίντεο. Ισχύει, Άστο, έχουμε ένα βίντεο να βγάλουμε. μετά, άστο το βίντεο τώρα. Πάει το βίντεο, γάμο τι. Listen to the music. Σου να έχω μαριχουάνα. Α, μάλιστα. Είναι αυτό. Τώρα, όταν σπάς, Κάνει αυτός ρε. θα σπάει, τα πράγματα θα Επίσης ο Πάνος. Για να πάει πού ακριβώς. Πάλι καλά έκατσα στην οδηγός. Thank you. Όλο σήκωνε είναι μαλάκα. Γιατί, για ποιο λόγο. Εντάξει. Μίτσο, τι έγινε ρε, πού είσαι? Άμα τον αυτισμό μου θα πω. Μπορείς να περιμένεις λίγο. Έχω track την πρώτη μου φορά. Απολύεσαι. Αυτό ήταν όντως απολύω. Όπα! Thank you. Μαλάκα δεν έχουμε ούτε μισή πόρτα ρε μαλάκα. Έχω πόρτα δεξί. Γιατί πάει έτσι. Δεν ξέρεις τι βλέπω τόση ώρα. Friendly mob, ναι. Να το πω, να μην το πω. Τι έγινε? Φέρε τα αποτελέσματα. Where the fuck? Πάλι, μου έκανε Dalmor trick. Όχι ρε μαλάκα. Έφαγα λέιζερ. Μη φέρουμε κουρούμα, ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Μαλάκι. Εντάξει, μάκες, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, next time. Όντως. Ρε μαλάκα πάνη. Το σπίτι σας. Λέω το είδες. Τι. Τα μάξι μου κουνιέται. Ρε, έκανε. Ρε μαλάκα δεν το είδες το μάξι. Πού βρήκαμε καν. Πώς λέγεται, Βαλέρη, πώς λέγεται αυτό που
Έδωσα ένα παιδί ρε μάνα. Δεν μπορώ να κάνω time. Και λες και σε αυτό τη ζωή. Άνοιξα, όχι άνοιξα το chat, legit άνοιξα το chat για να γράψω. Μαλάκα. Μαγκές. Πάντως αυτό το run δεν έχει γίνει καμιά μαλακή. Γιατί το πες αυτό, γιατί έπαθες Γιάννης και το πες αυτό. Γιατί τα... Μόνο minigun. Μάγκες και τώρα άντε στην ευχή του Θεού ο καθένας. Μάγκες, καλή τύχη. Ποιος είναι το τόσο πίσω? Έφαγα τον οδηγό. Εγώ πρέπει να το τζάρω τα NPC σας. Λέω πολύ προσοχή στη γέφυρα, πολύ προσοχή. Ωραία, άκου πως έχει. Θα το πάω από τη ράγα. Πήγαινε το πως θες. Για final watch στο φλέλος, θα το πάω από τη ράγα. Από τις ράγες του τρένου ρε. Μίτσο έπεσα κι εγώ, Μίτσο. Εγώ έπεσα. Ξέρει το χαρακτήρας μου. Χάμω τη μάνα. Ξέρει το χαρακτήρα σου. Ναι, είναι κακό αυτό Βαλέρη. Το νου σας στο checkpoint, το νου σας στο γαμμένο checkpoint. Πώς? Βαλέρη, το δες? Το είδα. Είναι αστυνόμε, δεν φταίει. Πέθανε από τίποτα. Έτσι να το Fire κλείνω. the game. Προς υπεράσπιση μου, δεν φταίω, δες το κλιπ, μα το Θεό. Δεν έκανα κάτι κακό. Τορκιζόμαι. Πάω από τη ράγα. Από τις ράγες του τρένου ρε. Μίτσο έπεσα κι εγώ, Μίτσο. Εγώ έπεσα. Καλά είναι. Ξέρει το χαρακτήρας μου. Χάμω τη μάνα. Ξέρει το χαρακτήρα σου. Ναι, είναι κακό αυτό, Βαλέρη. Το νου σας στο checkpoint, το νου σας στο γαμμένο checkpoint. Πώς? Συγγνώμη. Έτσι θα γίνει. Αζούλη. Ξέρω, αλλά δεν θυμάμαι να είναι Πήγαινε μπουμπούκι μου. Πήγαινε λόλος. Ωραία. Μαλάκα εμείς... Δεν είναι τρεβόρινο... Το κάπριο μόνο σε μένα δεν έχει οδηγό. Όχι. Ούτε σε μένα έχει. GTA moment. Εντάξει. Δεν έχουμε λάστιχα. Θες να πάρουμε ένα λαμάξι. Ναι. Το golf cart εδώ. Ένα πάρκιξ. Δεν Κάνει του έρκ. Απλά πες εδώ. Μη μας πατήσει μόνο. Just hide. Μαλακέζεις. Κάποιος έπεσε. Εγώ πέθανα. Άμα δεν έπεσε το κολορεύμα, μόνο τους γαμώ. Ναι. Άμα δεν πέθανες πάλι. Άκου πασταρδό. Μαλάκα ακούστηκε φουλ επιθετικό. Αυτός. Ωραία. Έλα ρε. Ωραία! Χάμω το σπίτι μου. Τι έπαθες? Γιάννη, εγώ δεν μπορώ να παίξω το παιχνίδι. Μαλάκα, τι έγινε! Το χτύπησες. Ροκέτα! Έτσι αξιστά το είδες πάλι. Ελπίζω να τελειώνεις στο μέσο γιατί εγώ πάρα πετάξω από μια γέφυρα. Πω, είσαι καθυστερημένος! Ο παπισμένος! Τι θες ρε! Τι έγινε?
Όλα καλά. Έχεις κλιπ. Μπορείς να μείνεις σε cover mode, holy fuck, απλά... Τι αλλάζει μαλακία. Απλά φεύγεις. Τέλος πάντων, αυτό μπήκα, θα μπω σε λίγο πάλι. Πήγαινε Απλά εικόνα. μπήκα να... Θα λείπουμε όλοι να ξέρεις κατά πάσα πιθανότητα. Τι? Θα λείπω. Έλα πάμε σε δουλειά. Δεν ήθελα να... Βέβαια. Είναι ρε μαλάκα. Ήθελα εγώ να οδηγήσω ρε μαλάκα. Όλες κατγίναμε. Το παιχνίδι μου φρίζανε μα... Άμα βάζεις εδώ στα πόδια μου τι γίνεται. Θα πεθάνουμε και δύο. Δείτε τα μαξί λίγο. Μαλάκα, δεν έγινε αυτό μόλις. Ρε μπρο, μήπως είσαι πρόβλημα με τα μάτια σου. Να παίζει. What? What? Γαμώ τη μάνα σου. Πήγαινε κορτσουζιά μάγκες, όχι στρέμεις. Αυτός δεν έχει έλικα πλέον. Έφυγε. Όπα ρε, τι ήτανε, κάτι μας λόκαρε. Πίσω, πίσω, πίσω! Εγώ το έκανα, δεν το παίρνω. Panic, εδώ πρέπει να έχεις μια πολύ καλή ανάμνηση. Έχω ένα πτώμα μέσα στο... Το βλέπω, ναι. Ποιος έφυγε, όχι. Όχι μέσα. Μπρο, δεν μπορώ να επιταχύνω. Σέρνεται το χέρι του. Μπρο, δεν πά... στρίβει μόνο του το αυτοκίνητο, να ξέρεις. Μαύρη μαγεία μάγκες. Είναι που το στρίβει ρε. Μαύρη μαγεία μας έκανα. Μπρο. Κοίτα. Δεν το κάνω εγώ. Πάνικ, θα πεθάνω μου. Σταματάς. Έλα ρε μαλάκα. Μαγεία. Κάνουμε τη C, να κάνουμε τη C, πείτε γρήγορα μαγεία. Κάνε disconnect. Κάμως να κάνει τη C, γρήγορα τη C κάποιος. Κάνε το πέρα, κάνε το. Ωραία. Πήρε φωτιά στο κίζομι. Έκανε. Nice. Εντάξει, κατάλαβα. Έχω μπλέξει με άογκαρς. Έλα το κλείνουμε μετά, δεν έχει άλλο. Όχι, πάμε κι άλλο. Αυτό δεν μπορούμε να παίξουμε, μα έχεις ζώα. Ο άλλος βρήκε πέτρα ρε μαλάκα. Από όλα τα πράγματα στον πλανήτη βρήκε σε γαμμένη πέτρα. Θα χάσουμε από πέτρα. Θα χάσουμε το παιχνίδι. Ο μαλάκης με έχει πιάσει τρελό κόψιμο. Θες να πας. Θα χεστώ πάνω μου. Πάμε. Μαλάκα. Μάλιστα, θα χεστεί, θα χέσει. Θα χεστώ. Θες να περιμένουμε εδώ. Περιμένετε εδώ. Πάμε ρε μαλάκα. Κατάλαβα, εντάξει. Ρε πούστη. Αξίζει ένα βρώμικο όροχο για ένα criminal mastermind, να ξέρεις. Έκλεισα. Ξαλάφισα. Η επόμενη δεν νομίζω να είναι κλανιά, να ξέρεις. Θα μπω πίσω μάγκες, δεν έχω πολύ armor. Και απλά Πάμε. σου βάζουμε τίνγκι και πας. Δεν ξεδιάσει νομίζω κάτι τέτοιο. Ναι. Αυτό δεν το είδα Πάρε! μάγκες. Αυτό δεν το είδα. Αυτό θα πολύ αστείο. Όντως. Καλύτερα να το κάνουμε fail για τέτοιο λόγο παρά να πεθάνουμε. Πάμε απευθείας τώρα.
Ωραία πινακίδα, σ' άρεσε. Ήθελες να τζώσεις ένα φυλάκι. Καλά μου στop. Είναι καινούργια μάλλον, τώρα τη βάλα. Δεν το βουτάω, απλά αφήνω δίπλα. Απλά σταμάτω εδώ. Whatever ρε μαλάκες. Let's go. Μπορώ να δω μπεις αν πας δεν λέει τίποτα. Please πρόσεχε. Please πρόσεχε. Μάγκες. Σκάτσε, μην μιλήσει. Μη σκάσεις πάνω στη βάρκα. Άμα γίνεται. Δεν μας αξίζει. Nowhere. Στο βγάλαμε. Επιτέλους, επιτέλους. Περιμένετε παιδιά, περιμένετε, δεν το έχουμε δει. Εγώ το πάνικη σε... Πάνικ, νομίζω είσαι λίγο overhyped ρε φίλε. Βάλε καλά, λέω 8 μήνες γαμμένε, 8 μήνες, 7 πώς ήτανε. Ναι! Μπράβο παιδιά. Μαλάκης ανέβηκα 207 level επιτέλους. Όχι ρε. Πού θα είμαστε εκεί, αλλά τα πίνουμε. Εγώ έχω άσπρο φόνο. Θυμάσαι που το... Αν βαριέμαι τόσο πολύ. Δεν θέλω τόσο πολύ να πέσω που δεν πρόκειται να ξανακάνω να κάνω τίποτα, αλήθεια σου. Πού είδες εσύ? Δεν πολύ θυμάσαι πώς ακριβώς γίνεται, ακριβώς. Falcon! Punch! Το έκανα. Απλά αυτή. What the fuck? Έλα. Πολύ σιόντο. Ο Μπρένα ανάποδα στον τοίχο. Αυτό γίνεται. Το βλέπω. Ρε μαλάκα, τι είναι αυτό? Malmortius game. Τι είναι αυτό? Έρχομαι. Από σε αυτή γίνεται. Εντάξει. Πάνικ, τι κάνεις? 3, 2, 1. Όχι ρε μαλάκα, σκόταψα. Όχι, απλά έφυγα με τα όλα. Όχι. Εδώ νομίζω είναι το τέλειο, Ωραία, πάμε. Νομίζω ναι. Το τέλειο είναι εδώ, το τέλειο.